Φίλοι μου, γεια σας, είμαι ο Κώστας και σας καλωσορίζω για μία ακόμα φορά στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω και εγώ μία πρόσφατη παραγγελία που έκανα από το Temu και τις εντυπώσεις μου από αυτά τα είδη που έχω παραγγείλει. Πάμε να κάνουμε το γνωστό unboxing και θα σας δείξω μάλλον τι αγόρασα κι εγώ και πόσο χρήσιμα είναι αυτά και πόσο λειτουργικά είναι. Πήγαμε. Έχουμε εδώ την παραγγελία μας. Να πούμε ότι ό,τι έχει εδώ μέσα είναι στην ελάχιστη χρέωση των 20 ευρώ, σε κάτι ψηλά, που μου στοίχησαν για να έρθει το δέμα. Ξέρουμε όλοι ότι η ελάχιστη παραγγελία από το Temu είναι 20 ευρώ. Οπότε φρόντισα αυτό το σακουλάκι να είναι κάπου εκεί 20-25 ευρώ κτλ. Αυτό θα σας το κρατήσω για το τέλος, καθώς και αυτό. Και τα υπόλοιπα πήρα με κόστος κάτω από 5 ευρώ αυτό το μετατροπέα, ο οποίος είναι σε βάση SDX Plus και μπορούμε εδώ να βάλουμε μία μύτη για να βιδώσουμε. Έχω εδώ κάτι μύτες που είχα αγοράσει πιο πριν, κάτι παράξενες μύτες, όπως είναι αυτή εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Ωραία. Αυτό μπαίνει εδώ μέσα και μπορούμε να κάνουμε, να μετατρέψουμε το δραπανοκατσάβιδό μας που είναι με τσοκ SDS, θα μετατρέψουμε σε ένα ωραίο βιδολόγο. Αυτό είναι το ένα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Εδώ μύτες, Torx. Ένα σετάκι από TAF 10 μέχρι το μέγιστο είναι TAF 40. Αστεράκια, χωρίς τρύπα είναι αυτά. Εδώ αγόρασα ένα ανταλλακτικό σωληνάκι για το πιεστικό μου. Γιατί αυτό εδώ μου έχει χαλάσει και το έχω δέσει με ταινίες 3 μονοτικίες και τα λοιπά για να μην μου χάνει ο αέρας. Οπότε τώρα θα βρω την ευκαιρία να το αλλάξω. Εδώ πήρα ένα ωραίο καπάκι του νηπτήρα του μπάνιου. Γιατί το δικό μου χάλασε. Με κόστος κάτω από 1 ευρώ νομίζω είναι αυτό. Μας έπεσε. Έχει τελείωμα γυαλιστερό ανοξίδωτο και αυτά εδώ τα δύο αυτάκια, 4 πόσα είναι, το σετ αυτό, για να πιάνει στην τρύπα και να σταθεροποιείται, και από εδώ μέσα περνάει το νερό από εδώ και τρέχει από εδώ το ξυχύλισμα. 5 μαρκαδοράκια, 2 μπλε, 2 μαύρα και 1 κόκκινο. Είναι για αυτούς που κάνουν κατασκευές και θέλουν να σημαδέψουν κάτι. Είναι και ανεξίτηλα. Έχουν μακρύ άκρο, γύρω στους 2-2,5 πόντους, ούτως ώστε να μπορέσουμε να σημαδέψουμε κάτι. Π.χ. αν θέλουμε να κόψουμε, θα βάλουμε μία γραμμή, και μάλιστα είναι και ανεξίτηλο. Αν γράψουμε εδώ, και θα αφήσουμε βέβαια να στεγνώσει. Στη ζελατίνα βλαχή ανεξίτηλο είναι, τέλος πάντων. Εμείς εκεί που θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε σε σίδερα και σε ξύλα, μια χαρά παίζει. Είπαμε 3 χρώματα, μαύρο, 2 μαύρο, 1 κόκκινο και 1 μπλε, πάει και αυτό. Εδώ έχω μια σειρά από δεν είναι πάλι σπάτουλες, απλώς είναι πολύ χρήσιμα όταν θες να ξεκουμπώσεις κάτι πλαστικό. Δηλαδή π.χ. έχουμε ένα μετασχηματιστή και καλά αυτός δεν κάνει, αλλά θέλουμε αυτή εδώ τη γραμμή να το ξεκουμπώσουμε. Σε τέτοια αντικείμενα μπαίνει
Έχει διάφορες. Αυτά μπορεί να φαίνεται λίγο σφάλτσα, αλλά δεν είναι μαχαίρι. Είναι αρκετά χοντρό. Εντάξει. Οκ. Είπαμε. Εδώ τα είδαμε όλα. Αυτό το μεγάλο είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Ειδικά σε αυτούς που κάνουν κατασκευές. Ξύλο και σίδερο. Έτσι. Η γνωστή γωνία με δυνατότητα μέτρησης. Ο χάρακας είναι σε κλίμακα των εκατοστών. Λέει ότι είναι από ανεξίδωτο stainless steel. Έχει δυνατότητα να μεταφέρεται και το τοποθετούμε στην ένδειξη που θέλουμε να μετρήσουμε και έτσι να το χρησιμοποιήσουμε ως οδηγητή, ας πούμε, σε μια περίπτωση τέτοια που θέλουμε να χαράξουμε μια γραμμή σε βάθος τώρα γύρω στο 1,1 χιλιοστό. Επίσης έχει την ικανότητα με το αλφάδι, οπότε μπορούμε να πάρουμε και μετρήσεις καθετότητας. Ωραία, τελειώσαμε με αυτά και πάμε μετά. Πήραμε και με κόστος περίπου 5 ευρώ ένα πολύμετρο της Aneng. Το πολύμετρο έχει έρθει χωρίς μπαταρία, παίρνει 2 μπαταρίες 3α, έρχεται με τους ακροδέχτες του. Εντάξει, είναι μια σχετική καλή ποιότητα. Αν δεν είναι μόνωση, έχει χοντρό καλουδιάκι. Και το πολύμετρο, ένα απλό αυτόματο πολύμετρο, το μοντέλο Mi 113, 2 μπαταρίες 1,5V 3α, ξεβιδώνουμε εδώ και το βάζουμε, και έχει μόλις 2 ακροδέχτες, οπότε το κόκκινο και το μαύρο μπαίνει στο COM και το κόκκινο μπαίνει στο input. Είναι αυτόματο και μετράει αντίσταση, συνεχές και εναλλασσόμενο ρεύμα, τάση και συνεχές και εναλλασσόμενη τάση. Γράφει και εδώ πέρα και έχει και το beeper. Οπότε μόλις θα ακουμπήσουμε, χτυπάει. Αν το βάλω στην πρίζα, ...232, αυτόματα, δεν χρειάζεται να πατήσουμε κάτι. Επίσης έχει την ικανότητα να μας δείχνει και ενεργό αγωγό. Έχω εδώ ένα καλώδιο το οποίο είναι υποτάση. Έχω το κομμάτι αυτό που είναι υποτάση. Πατάμε. Είναι όση ώρα το πατάμε. Και βλέπουμε ότι χτυπάει. Και έχει το κουμπί hold για να κρατήσουμε τη μέτρηση. Από θέμα πλαστικών, εντάξει, μια πλαστικούρα είναι. Okay, αλλά τουλάχιστον για κάτι απλό, χωρίς πολύ μεγάλη ακρίβεια, νομίζω ότι είναι μια χαρά για τα χρήματά του, έτσι. Είναι ένα volume for money. Έχετε με 2 μπαταρίουλες, απλό, χωράει στην παλάμη. Τα καλώδια του είναι ένα σεβαστό υλικό και για καθημερινές μετρήσεις, έτσι γρήγορες και εύκολες, είναι μια χαρά. Νομίζω ότι για 5 ευρώ αξίζει. Τέλος, έχουμε ένα κολλητήρι USB. Φορτίζει, έχει σωματωμένη μπαταρία και φορτίζει με USB. Το αφήνουμε κανένα δεκάλεπτο και έχει γεμίσει. Το οποίο έρχεται σε αυτή την πολύ όμορφη κασετίνα και περιλαμβάνει τη συσκευή, η οποία είναι αυτή, μία μύτη βελόνας, δηλαδή είναι σαν να έχει ακίδα μπροστά, σαν την ακίδα. Μπορούμε να βρούμε και άλλες μύτες στο εμπόριο. Έτσι, δηλαδή, εγώ το πήρα με αυτή τη μύτη, είναι η πιο κλασική μύτη, έχει βολέψει πάρα πολύ. Το πατάμε από εδώ, κάπως και ενεργοποιείται. Ωραία.
Έχει 3 σκάλες. Τώρα είναι στην πρώτη, δεύτερη και τρίτη. Και πιάνει νομίζω μέχρι 400 βαθμούς. 8 βολτ, 8 watt, 5 βολτ. Για να δούμε το βιλιαράκι του. Ναι, μέχρι 400 βαθμούς. Έχει το βιλιαράκι οδηγιών, έτσι. Ναι, η πρώτη σκάλα είναι από 300 μέχρι 330, η δεύτερη από 340 μέχρι 370 και η τρίτη από 380 μέχρι 400. Έχει τις οδηγίες του. Το καλώδιο φόρτισης. Μας έχουν δώσει και λίγο καλάι. Εδώ, θα δούμε τώρα, θα το δουλέψουμε. Εδώ είναι η πάστα Flux. Έχει αρχίσει να ζεσταίνεται. Και μία βασούλα. Που μπορούμε να το ακουμπήσουμε το κολλητήρι μας. Και να περιμένουμε να ζεστάνει και να κάνουμε διάφορα. Για να δούμε. Τώρα θα προσπαθήσουμε να βάλουμε καλάι σε αυτές το κομμάτι του καλώδιου εδώ που έχω προχείρο. Για να δούμε. Έχει αρχίσει να λιώνει. Ωραία, τώρα αρχίζει να παίρνει μπροστά. Οπότε θα το αφήσουμε ακόμα λίγο, να βγάλουμε την πάστα μας, την έχουμε έτοιμη. Για να τη δώσω σύγκριση με τη δικιά μου. Ναι, αυτή είναι σαφώς καλύτερη. Οπότε θα χρησιμοποιήσω τη δικιά μου πάστα. Τώρα θα δούμε το ένα χέρι. Θα το κάνει. Μάλλον είναι πολύ χοντρό το καλώδιο για αυτό το κολλητήρι. Οπότε σας το συστήνω για πολύ λεπτές δουλειές και όχι για κάτι χοντροκομμένο, γιατί δεν... Το είδα λίγο φτηνό. Εντάξει, το καλάι το λιώνει. Για να δούμε και ένα καλάι εδώ του ελληνικό γνήσιο. Άρα έχει καλή ταχύτητα. Απλώς δεν θα βγάζει, δεν θα έχει την απόδοση ούτως ώστε να το τραβήξει. Ναι, όχι, εντάξει, με το δικό μου καλάι κάνει δουλειά. Οπότε αν βάλουμε... Ναι. Εντάξει. Άλλαξα γνώμη. Μπορεί να κάνει. Το καλάι το δικό τους που ήρθε με τη συσκευασία μάλλον δεν είναι και τόσο σοβαρό, γιατί βλέπω ότι δεν το πάει. Αν και τώρα έχει ζεσταθεί καλά. Εντάξει. Κρατάμε τη συσκευή, πετάμε όλα τα υπόλοιπα. Εντάξει. Κρατάμε τη συσκευή, πετάμε όλα τα υπόλοιπα. Κρατάμε και τη θήκη βέβαια. Αυτό άστο εδώ. Ναι, κοιτάξτε τώρα τη διαφορά αυτή. Δεν ξέρω αν ακούγεται το τσιτσίρισμα, σίγουρα θα φαίνεται ο καπνός. Και αυτό δεν... Είναι στην τρίτη σκάλα, από εδώ κλείνει, από εδώ ανοίγει, δεύτερη και τρίτη. Τώρα εδώ είναι κλειστό.
Αν θέλουμε να χαμηλώσουμε. Λοιπόν, από εδώ είναι που φορτίζει και έχει και ένα φωτάκι εδώ και ανάβει το κόκκινο μέχρι να φορτίσει τελείως. Τώρα περιμένουμε να κρυώσει. Αυτό ήταν ένα σετάκι που στοίχησε, το πιο ακριβό ήταν αυτό. Το κολλητήριο ήταν γύρω στα 10 ευρώ, 5 ευρώ αυτό και όλα τα υπόλοιπα κάτω από 5 ευρώ. Όλο το πακέτο στοίχησε γύρω στα 22-23 ευρώ, free shipping, χωρίς έξοδα αποστολής δηλαδή. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν κάνω κάποια διαφήμιση, απλώς την εμπειρία μου ήθελα να σας δείξω και ορισμένα υλικά που πιθανώς και εσείς μπορείτε να θέλετε να τα αγοράσετε, να έχετε μια σχετική εμπειρία. Λοιπόν, αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου όσοι δεν έχετε κάνει, τα γνωστά ξέρετε. Και αν έχετε και άλλους φίλους που θέλετε να μοιραστείτε κάποια από αυτά εδώ πέρα τα πράγματα να τους τα δείξετε, κάντε και μια κοινοποίηση. Τζάμπα είναι, δεν χάλασε ο κόσμος. Παρ' όλα αυτά σας ευχαριστώ πολύ και για τη στήριξη τόσα χρόνια και προχωράμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.